παιδιά, εδώ Βασίλης Κατοπάλα Gamer YouTube. Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Fortnite μαζί με το φίλο μου τον Ανέστη. Πες γεια. Γεια. Και θα παίξουμε Fortnite Battle Royale στην καινούργια season Star Wars. Είναι το τρίτο βίντεο, μάγκες. Είναι το τρίτο βίντεο στο κανάλι. Και πάμε στο βίντεο. Θες να πεις κάτι πριν το κάνω pause? Όχι. Ωραία παιδιά, τα λέμε όταν μπούμε στο game. Πάμε στο βίντεο. Γεια σας παιδιά, εδώ Βασίλης Κατοπάλα Gamer YouTube. Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Fortnite μαζί με το φίλο μου τον Ανέστη. Πες γεια. Γεια. Και θα παίξουμε Fortnite Battle Royale στην καινούργια season Star Wars. Είναι το τρίτο βίντεο, μάγκες. Είναι το τρίτο βίντεο στο κανάλι. Και πάμε στο βίντεο. Θες να πεις κάτι πριν το κάνω pause? Όχι. Ωραία παιδιά, τα λέμε όταν μπούμε στο game. Πάμε στο βίντεο. Ωραία παιδιά, μπήκαμε στο game. Πέφτουμε και θα προσπαθήσουμε να πάρουμε win. Δεν ξέρω αν πάρουμε win. Σε δύο βίντεο πήραμε win, για τρίτο δεν ξέρω αν πάρουμε win. Στο τρίτο βίντεο παίζουμε ένα άλλο φίλο μου, τον Ανέστη, όπως βλέπετε. Όχι εδώ καλύτερα, έλα πιο αλλού να πάμε, γιατί εκεί έχει πάρα πολλά άτομα. Πέφτουν 24 άτομα εκεί, να ξέρεις. Έλα συμφωνώ. Μην πάμε εκεί καλύτερα. Τα είδα και εγώ έφυγα. Εγώ θα δώσω πράσινη. Ωραία, ωραία, θα έρθω και εγώ σε λίγο, λογικά. Απλώς να πάρω καλά όπλα, γιατί δεν έχω καθόλου καλά όπλα. Ναι. Παιδιά, να ξέρεις, με το νέο update άλλαξε. Θα το πεις εσύ τι έγινε με το update ή θα το πω εγώ? Θα το πω. Ωραία. Μπήκε ένα τεράστιο διαστημόπλαιο που πετάει βολίδες. Και είναι πάρα πολύ όπλο. Ναι, και είναι πολύ σπασμένο, να ξέρετε. Είναι σπασμένο, τι λες? Είναι το ίδιο είναι. Ναι, το ξέρω, αλλά είναι... Τέλεια, σε φάγα. Μπρο, μποτάκι ήτανε. Μποτάκι ήταν. Ποιος παίζει, γιατί παίζουν μποτάκια στο Fortnite? Μόνο μποτάκια, δεν θα μας βάλουν καλούς παίκτες. Ωραία, πάω να πάρω το φωτόσπαθο. Δεν έχει το κόκκινο, θα πάρω το μοβ. Το μοβ δεν ξέρω τι κάνει. Πάμε να δούμε. Καλό είναι το μοβ. Ποιο? Το μοβ φωτόσπαθο. Το πήρα. Ναι, καλό. Το ελπίζω να είναι ωραίο. Και παιδιά, το Σάββατο, όχι σήμερα που είναι Σάββατο, το άλλο Σάββατο έχουμε event. Live event. Τελικά είναι το Σάββατο, όχι την Παρασκευή. Τελικά. Να ξέρεις. Τελικά το live event είναι το Σάββατο, να ξέρεις. Μ' ακούς? Ανέστη. Ωραία, πάμε. Παιδιά, είναι λίγο FK, δεν ξέρω γιατί. Είναι FK. Όταν έρθει, ήρθε. Ωραία, εγώ πάω να μέχρι να έρθει να πάω να λουτάρω. Ωραία, πρέπει να πάρω κάτι loot. Ωραία, χιλάρω. Πάω δίπλα του να το χιλάρω και αυτόν. Να το χιλάρω, να χιλάρει και αυτός. Όχι μόνο εγώ. Ωραία, το πλυνώ. Θέλω να μου γράψετε στα comments, τι προτιμάτε? Simply edit ή χωρίς? Εγώ το έχω βγάλει. Το είχα παλιά, πολύ παλιά παιδιά, πριν ξεκινήσω το βίντεο. Αλλά είναι ό,τι χειρότερο το Simply edit. Λίγο μου άρεσε, αλλά καλύτερα να έχεις το κανονικό. Θα σας πω για ποιο λόγο. Γιατί το Simply edit δεν μπορεί να κάνει όλα τα edit. Το Simply edit, το edit, το κανονικό, το OG μπορεί να κάνει όλα τα edit. Το μόνο που κάνει είναι γρήγορα, πατά σε ένα δευτερόλεπτο που κάνει edit. Αλλά και το κανονικό edit είναι πιο καλό από το Simply edit. Όποια είχε το Simply edit, θα σας πω για ποιο λόγο το βάλανε έμπικε. Για αυτούς που είναι μποτάκια ή καινούργιοι παίκτες στο Fortnite και δεν ξέρουν να χτίζουν, είναι
Για τους αρχάριους πιο πολύ το Simply Edit. Τους αρχάριους και ναι, για τους αρχάριους. Εγώ δεν ήμουν αρχάριος, απλώς το βάλα, δεν ξέρω γιατί. Έφτιαχνα τα settings μου, τα χάλια settings. Οκ. Άτομο! Βάρα. Ναι. Ωραία. Λέω το Σάββατο θα είναι live event, να ξέρεις, όχι την Παρασκευή τελικά. Τελικά το Σάββατο θα είναι, να ξέρεις, το event. Παιδιά, θα κάνω Σάββατο live event. Δεν ξέρω, αν θες θα κάνω βίντεο, παιδιά, live event. Σίγουρα θα κάνω βίντεο. Δεν ξέρω, παιδιά, αν μπει ο Ανέστης στο βίντεο. Μπορεί να είναι κάπου, να μην πάει στο event. Εσύ θα έρθεις στο event, θα μπεις ή όχι? Βάρα. Άτομο! Νάτος, βάρα το. Έλα και παιδιά. Ωραία. Κοίτα τι πήρα. Να το ρίξω ή όχι? Να το ρίξω. Ακούς? Να το ρίξω ή όχι? Κοίτα. Μπες στο αμάξι. Γρήγορα, μπες μέσα. Μπες γρήγορα. Τι κάνεις? Μπήκαμε! Ακούς? Μπήκαμε! Αν ακούς. Παιδιά, μπήκαμε στο διαστημόπλαιο. Ώρα για καταστροφή. Ωραία. Ρίξε! Πού ρίχνουμε? Ρίξε! Βάρα! Βάρα εδώ! Βλέπω άτομο! Βάρα. Τι κάνει αυτό το διαστημόπλαιο? Ρίχνω. Βαράω. Έλα πίσω. Να βλέπουμε άτομα. Πάει. Αυτό ήτανε. Ωραία. Καταστρέψαμε λίγα άτομα. Ωραία, ακολουθά. Μπρο, ακούς? Γιατί δεν μιλάς? Παιδιά, δεν ξέρω γιατί δεν μιλάει. Πριν μιλούς. Σκοτώσαμε πάλι. Γιατί μη... δεν σκοτήσει το Minecraft. Μπρο, πώς σου φάνηκε? Πρώτη φορά ή όχι? Πρώτη φορά. Ναι. Εγώ δεύτερη. Δεύτερη. Άτομα, βοήθεια! Βοήθεια. Έχω τεχνητά shockwave. Ρε, είδες τι καταστροφή, πόσα άτομα. What? Μην ανησυχείς, το σκοτώνω. Μπράβο. Είναι ανησυχείς, θα τον σκοτώσω. Είναι νουμπάς, μπρο. Είναι και low. Όχι. Έχει. Τι βούτανε! Μπρο, έλα τώρα. Δεν πειράζει, παιδιά. Πάμε στο επόμενο game. Επιστρέφουμε στο επόμενο game.
Ωραία παιδιά, μπήκαμε, πέφτουμε εδώ. Θα προσπαθήσουμε στο δεύτερο game να νικήσουμε. Να ξέρετε, αν χάσουμε πολύ γρήγορα δεν θα το ανεβεί αυτό το βίντεο. Θα ανεβεί θα βγάλω άλλη συνέχεια. Αυτή δεν θα ανεβεί. Αν χάσουμε. Ωραία, πάμε. Έρχομαι. Ωραία. Και προσπαθήσουμε να πάρουμε coin. Δεν ξέρω παιδιά αν μπορούμε. Θα δείξει. Το ελπίζω να μπορέσουμε. Το διαστημόπλαιο δεν ξέρω αν μπορέσουμε πάλι να το πάρουμε. Αλλά και αν δεν το πάρουμε δεν πειράζει. Το πρώτο game το πήραμε τουλάχιστον. Κάποιες φορές θα τυχαίνει να παίζουμε 2 games. Όταν... πώς θα το πω. Αν βγαίνει το πρώτο game μικρό, τότε θα παίζουμε 2 game. Όχι! Αλλιώς... όχι! Να το σκοτώσω, ένα κάνουμε. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Τρέχει ρε. Φεύγει ρε. Τρέχα, αλλά δεν θα γλιτώσεις, θα σκοτώσουμε. Πάει. Πέθανε ο Darth Vader, να ξέρεις. Ναι, το ξέρω. Παλιά νομίζω δεν ήταν καλός. Γιατί δεν μας σκότωνε. Α, γιατί έχουν φύγει οι φίλοι του, Το teammate. Όταν φεύγει η ομάδα που είναι μαζί τους, φεύγει, δεν βαράει, τρέχει απλώς. Μάλλον. Αλλιώς τώρα αν μας βαρούσε... είχαμε. Έλα εδώ. Οκ. Έρχομαι. Πάρε την μπουκάλα. Ωραία, την παίρνω την μπουκάλα. Να την πιω. Μπες μέσα, μπες μέσα. Ωραία. Το ελπίζω να ξέρεις να οδηγάς. Αν δεν ξέρεις να οδηγήσω εγώ που ξέρω καλύτερα. Παλιά παιδιά δεν ήξερα ούτε να οδηγάω. Άλλο. Πρέπει να φύγουμε μακριά για να... Γιατί να φύγουμε μακριά? Για να πάρουμε το διαστημόπλαιο μετά. Κατευθείαν, να το ξαναπάρουμε. Ναι. Να δούμε αν μπορέσουμε πάλι να το πάρουμε αυτό. Γελάτε. Βάρα. Τρέχα απλώς. Άστος, φύγε. Μακριά. Ωραία. Σε λίγο θα έρθει το διαστημόπλαιο το μεγάλο. Ρε, είναι τεράστιο αυτό το διαστημόπλαιο, είναι πάρα πολύ μεγάλο. Σε 50 δευτερόλεπτα θα έρθει. Το ξέρω. Στο δεύτερο zone κύκλο έχει. Άσε τώρα τα άτομα. Πάμε εμείς να βρούμε το διαστημόπλαιο. Ποιος μας βαράει? Ρε! Μας βαράνε! Θα πάμε σε κάτω ρε! Τι? Πήγαινε να σε σκοτώσουν! Πήγαινε να σε σκοτώσουν! Γιατί τι θα γίνει? Θα δεις! Δεν με σκοτώνουν μπρο. Τώρα θα με σκοτώσουν.
Στο διαστημόπλιο. Δεν το προλαβαίνεις. Α, το πήρανε. Δεν το πήρανε. Ναι, αλλά θα το πάρουνε, δεν θα προλάβουμε. Πού το ξέρεις? Δεν λες σίγουρο. Κάνουμε και τρέχα. Τρέχα. Άσε με, φύγε. Αν μπορέσεις. Άσε τα άτομα. Το πρώτο πήγαινε να το πάρει στο μόβλιο. Άσε τα άτομα, δεν χρειάζεται. Δεν τα χρειάζεται εσύ τα άτομα. Τέλεια. Το πρόλαβες. Μπήκαμε. Ρε, κοίτα πόσο καταστροφή κάνουμε. Άτομα. Άρα. Πάει. Ω, να βρούμε. Να, κι άλλο άτομα! Άρα το! Κι άλλα. Βαρά. Όλους. Πρέπει να τους σκοτώσουμε. Μέχρι να πεθάνουνε. Πάει. Ωραία. Κοίτα τι τους έχουμε κάνει. Τι τους κάναμε. Έλα, ακούς. Ή πάλι έχεις κλείσει το mic. Ωραία, τι καταστροφή τους κάναμε. Ρε, αυτό είναι πολύ σπασμένο το σκάφος. Το ξέρω, ρε. Είναι πάρα πολύ σπασμένο. Εγώ θα πάω εκεί πέρα. Εσύ δεν θα μείνει το σκάφος. Ναι, πρώτα θα μείνει γιατί μέχρι να φύγει η season θα φύγουν όλα. Θα φύγουνε. Όπως ξέρετε παιδιά, το Σάββατο το βράδυ θα κάνω βίντεο. Αλλά θα ανεβεί την Κυριακή θα ανεβεί το βίντεο του live, να ξέρετε. Το Σάββατο θα το κάνω, αλλά την Κυριακή θα το ανεβάσω. Να ξέρετε. Γιατί δεν μπορώ. Αν είμαι μέσα στο live, λόγω του live μέσα θες να παίξουμε. Ναι. Μαζί. 9 η ώρα ξεκινάει. Άρα πρέπει να έχεις πιο νωρίς ανοιχτό το Fortnite, γιατί αλλιώς θα κλείσουν, κατάλαβες. Πρέπει να έχεις πιο νωρίς ανοιχτό το Fortnite, γιατί θα κλείσουν οι σέρβες με... Όχι, πώς θα το πω, κατάλαβες νομίζω. Που μετά δεν μπορείς να μπεις, κατάλαβες. Ναι, κοίτα λίγο, με βλέπεις. Ναι. Κοίτα, ένα κόλπο για να το μάθουν και όσοι δεν το ξέρουν, κοίτα. Αν βάλεις μέσα ένα τέτοιο, κοίτα, έλα εδώ. What? Μπορείς να το κάνεις What? Ψεύτικο είναι, περίμενε. Έλα μην το ξανακάνεις μπρο, γιατί μπορεί να πεθάνει. Άσε τώρα με αυτό. Εγώ πάω κάτι να πάρω. Να, λειτουργεί σαν σόρπολ.
Ω. Ουί. Είναι τέλειο σοκ εδώ αυτό, μπρο. Οκ. Παιδιά θα... Απλώς Ναι. να ξέρουν και τα παιδιά και εσύ που μας βλέπουνε Ναι. ότι αυτό πρέπει να το κάνεις όχι στο κέντρο για να σε κάνει πάνω, λίγο απέναντι στις γωνίες, κατάλαβες. Οκ. Το κατάλαβες. Αυτό πρέπει να κάνω. Ωραία παιδιά, τώρα πάω κάτι να πάρω. Νομίζω έχει καταλάβει τι πήρα. Πάτω ένας. Πήρα... κατάλαβες, φωτόσπαθο. Πήρα το φωτόσπαθο του Palpatine. Αυτό με τους κεραυνούς, κατάλαβες. Και εγώ αυτό έχω. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Καλό είναι και αυτό, γιατί ρίχνει κεραυνούς και είναι ό,τι καλύτερο. Αυτή τη φορά θα παίξουμε καλά για να προσπαθήσουμε να πάρουμε win, ok. Παίξε καλά. Και εγώ θα παίξω καλά. Έχουν μείνει 12 άτομα. Το ξέρω. Το μετάλλιο. Έλα πάνω εδώ, έλα πάνω εδώ. Έρχομαι. Πάμε. Τι, θα πάμε στο μετάλλιο, είσαι σίγουρος? Να το δούμε λίγο πώς το κάνουμε. Με βαράνε. Πάμε να τους φάμε. Πας. Όχι. Τον έφαγα. Πάει. Πάει ο ένας. Τέλεια. Τους έφαγα. Θες βοήθεια? Μήπως? Πες. Παράω. Ρε, βοήθεια! Θέλω βοήθεια! Βοήθεια! Low είναι! Είναι low! Ναι, το βάρισα μία. Το έχουμε. Έχει κορώνα, έλα να την πάρεις. Πριν φύγει. Έλα, έχει κορώνα. Ωραία. Την πήρες η κορώνα? Ναι. Ωραίος. Όπως το χρυσάβι έχει εδώ. Άτομα. Τώρα είναι κάπου άτομα. Πού είναι? Πού? Αρκετά! Θα το φάω, δεν γίνεται. Ωραία, πού είναι ο άλλος? Είναι low. Τον έχεις? Ναι, τον έφαγα. Ωραίος. Τέλεια. Εδώ πέρα θα γίνει το event. Το ξέρω. Τι θα γίνει?
Λένε ότι θα πάμε σε ένα μεγάλο σκάφος. Ναι, αυτό θα γίνει. Ξέρω σε ποιο σκάφος. Που είναι Ποιο? Αυτό το σκάφος που είναι κύκλος. Μάντεψε. Ποιο σκάφος είναι κύκλος? Σας όπου πηγαίναμε πριν. Όχι. Στον αέρα δεν... Στον ουρανό δεν έχει ένα σκάφος που είναι σαν κύκλος. Ναι, είναι το... Έλα, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Ναι, εκεί θα πάμε. Σε εκείνο. Κάτι έχει εκεί. Και θα επιστρέψει και το PowerPoint. Το σημάδι στο PowerPoint. Ναι. Το Death Star, έτσι λέγεται. Ναι. Και θα επιστρέψει νομίζω το PowerPoint και ο Kivos. Ο Kivos θυμάστε το Fortnite. Παλιά ένα Kivo. Mob. Kivo νομίζω. Θα επιστρέψουν κάτι πράγματα. Θα γίνει το πιο μεγάλο live event, παιδιά. Εγώ δεν θα το χάσω. Θα πάω, δεν γίνεται. Ούτε εγώ. Πότε θα γίνει? Το Σάββατο. Όχι σήμερα, το επόμενο Σάββατο. Το Σάββατο βράδυ. Ναι, 9 η ώρα. Αλλά για να ξέρεις, 7 η ώρα πρέπει να μπεις Fortnite 7 η ώρα. Τουλάχιστον 7-8 πρέπει να μπεις τουλάχιστον. Α, και να ξέρεις, να σου πω, 7 η ώρα φεύγουν όλα τα mode. Να σου πω, θα φύγει το Battle Royale, το G, το Reload, δεν θα, το Creative, όλα. Το μόνο που θα υπάρχει 7 η ώρα θα είναι το mode του live event. Μόνο αυτό θα μπορείς να παίξεις. Και δεν θα μπορείς να παίξεις, θα κοιτάς μέχρι να τελειώσει ο χρόνος για να ξεκινήσει. Μέχρι 7 η ώρα θα μπορείς να παίζεις κάτι, τα υπόλοιπα game. Μετά, τέλος. Ωραία. Ωραία, πες μέσα στο αμάξι μου. Πες μέσα. Ωραίο, το αμάξι μου. Δεν ξέρω αν σου αρέσει. Δεν ξέρω αν είναι ωραίο. Εμένα μου αρέσει. Εγώ, εσύ έχεις καθόλου αμάξι ή όχι? Δεν έχω πολλά. Εγώ έχω 7. Δεν ξέρω αν πολλά 7. Είναι πολλά 7 ή λίγα? Γιατί δεν ξέρω. Βάλε τον! Κυνήγα, πρέπει να τον κυνηγήσουμε. Θες βοήθεια? Βοήθεια, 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 βοήθεια. Βοήθεια! Τρέχ πες μέσα! Γρήγορα στο αμάξι μου! Πες μέσα! Είναι καλή αυτή, μπρο. Τι θες να πεις, είναι καλή ή κακή? Θα μπεις αμάξι, να φύγουμε, γρήγορα. Γρήγορα. Πάμε να φύγουμε. Χάλασε λίγο εδώ. Πού πάμε? Δεν ξέρω. Μπρο, είναι καλή, λες ή κακή? Τι λες εσύ? Δεν ξέρω, λίγο πολύ. Ναι, πρέπει να φύγουμε από... Κάτι βλέπω εκεί. Να τους βάρω τον! Όχι. Πού είναι το αμάξι? Βοήθεια! Με κυνηγάει! Βοήθεια! Δεν μπορώ να πολεμήσω, είμαι full low. Είναι low! Έχω αγχωθεί. Τσουπάκα! Ωραίος! Πού είναι ρε? Ναι, το πήραμε! Άντε, γεια! Σε κουμπάλισα, ρε! Το πήραμε, παιδιά! Ρε, είναι τρίτο στη σειρά win, μάγκες! Τρίτο βίντεο, τι γίνεται σε όλα τα βίντεο win? Να δούμε το σκορ, πόσα kill πήραμε. Εγώ έχω
Περίμενε λίγο. Ωραία. Να δω το σκορ που λέει match start. 11 συνολικά νομίζω. Ωραία, καλά πήγε παιδιά. Πιστεύω έχει πάει καλά αυτό το game. Πήγε καλά game αυτό το game. Έτσι πιστεύω. Τι καλά παιδιά, ναι, το καταφέραμε. Τρίτο βίντεο και πήραμε γουν. Δεν το πιστεύω. Πώς γίνεται αυτό, δεν ξέρω. Ωραία, πριν κλείσω το βίντεο θα σας δείξω το item shop. Δεν είναι και τόσο που με wow. Δεν είναι και wow το item shop, αλλά εντάξει, καλό είναι. Ναι, αυτό έχει. Την Κυριακή να ξέρετε θα βάλω λεφτά. Θα πάρω αυτό το pack, όπως βλέπετε είναι τα 23 ευρώ. Θα βάλω άλλα 9 ευρώ να πάρω PS Plus και άλλα 10 να πάρω το Story Mode. Και μετά τις άλλες μέρες, τις επόμενες μέρες, τι να πάρω παιδιά? Να πάρω αυτό με τα 17 ευρώ, να πάρω αυτά τα 3 skin τα Halloween ή να πάρω αυτό τα 18,49 το Save Gold? Τι θέλετε να πάρω? Ποιο είναι καλύτερο? Θέλω να μου πείτε στα comments. Ναι. Και αυτό ήταν το βίντεο. Και θέλω... Ωραία. Από τους 95 subscriber θέλω να φτάσουμε 100. Το έχουμε? Και να ανεβούμε subscriber. Πάμε λίγο. Οκ, να ξέρετε θα βγάζω μόνο Fortnite βίντεο. Και άλλα παιχνίδια σε βίντεο θα βγάλω όταν τελειώσει αυτή η season του Star Wars. Θα ξεκινήσω με διάφορα άλλα παιχνίδια. Και Fortnite θα κάνω την άλλη season, θα δούμε. Μπορεί λίγα βίντεο Fortnite να κάνω κάποια άλλα παιχνίδια. Και μετά ξεκινήσουμε πάλι το Fortnite βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θέλω τουλάχιστον να πάμε 25 like. Στο τέλος το καμπανάκι για να πάτε ειδοποιήσεις όταν κάνω καινούργια βίντεο. Ωραία, και ναι. Ωραία αυτά. Short θα δω πότε θα ξανανεβάσω. Μπορεί σπάνια, γιατί πιο πολύ θα κάνω βίντεο. Αυτά. Ακούς? Ανέστη? Δεν ξέρω γιατί δεν ακούει. Τέλος πάντων. Ναι, θες να πεις κάτι στα παιδιά πριν το κλείσω? Να περνάτε καλά. Και πόσα like να πάει, θες να πεις? Ή να... Ας πάει 20 likes και shout-out στο Χάκη. Ναι, και 20 like και πάμε πόσο subscriber από τους 95. Και subscribe 1000. Για να δείξει ο Βίλης το locker του. Να πάμε 1000 παιδιά, θα δείξω 1000, θα δείξω το locker μου. Θα κάνω ένα βίντεο που δείχνω μόνο το locker μου. Ναι, καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι και θα τα πούμε σε ένα... Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μπορεί ξανά με τον Ανέστη να κάνουμε βίντεο στο live event. Αν μπει. Θα δούμε. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye guys. Bye. Bye.